Γεια σας παιδιά, σου συνεχίζουμε το online με τον Ιάσονα. Συνεχίζουμε, πάμε να βγούμε στον κόσμο του. Να ξέρετε κάτι, βασικά δεν χαθήκαμε. Περίμενα και δεν χαθήκαμε. Χάσαμε από κάτι ζόμπι. Όχι ζόμπι, ήταν ένα ζόμπι, το είχαμε βάλει τέρμα τη φυκάλτη και χάσαμε από ένα σκέλετο που φορούσε χρυσαφένια στο δι και από ένα ζόμπι που είχε σπαθεί, gold, και από μια αράχνη. Δεν μπορούσαμε να τις νικήσουμε γιατί ήταν δύσκολο. Ας προχωρήσουμε. Απλά να ξέρω, θα πάμε να βρούμε χωριό. Δεν μπορούμε να ξαναχτίνουμε σπίτια. Χωρίς λίγα ξύλα λάσο εδώ πέρα. Και χαθήκαμε. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Προχωράμε. Ρε, μήπως πηγαίνουμε λάθος? Όχι. Πάμε από εδώ και ο Θεός βοηθός. Όχι, τι είναι αυτό? Χωριό! Απλά, να ξέρετε, θα κάνουμε πολλές αλλαγές στο χωριό. Μέρες με τις μέρες. Απλά δεν θα πάρουμε ακόμη τα τρόφιμα και αυτά. Να δούμε λίγο. Το χωριό. Δούμε σε ποιο σπίτι θα μείνουμε. Εμένα θα μ' άρεσε να μπαίνουμε εδώ. Όχι crafting table. Κάτι λίγο θέλω να δω κάτι. Κρεβάτια χρειαζόμαστε? Όχι, αφού δεν μένουμε ξύλο όλη μέρα. Αλλά είναι λίγο μακριά το wood. Αφού θα μείνουμε στο σπίτι. Και πώς να φτιάξουμε εργαλεία? Καιρός να σπάσουμε λίγο wood από τα σπίτια. Το ξαναφτιάξουν αυτοί. Δεν είχα φτιάχνει σπίτια εγώ. Παίρνω wood εγώ. Μην πεις από πού. Θέλω να μαζέψω ξύλο από τα χωράφια. Όχι, μην τα σπάς τα χωράφια. Μπορεί να καταρχίσουμε από νερό. Έλα εδώ να δεις από πού θα πάρεις wood. Εδώ δεν βλέπεις το όνομά μου. Λίγο μακριά είσαι. Δάμε. Το βλέπεις το wood από πάνω? Σπάς. Ή και αυτό το wood. Το άλλο. Και με αυτό μπορείς να φτιάξεις. Εγώ το σπάω. Εγώ εδώ είμαι. Εσύ δεν είσαι εδώ. Κόψε αυτό το wood, Άσουνα. Αυτό. Κοίτα. Είναι αυτό. Κόψε το. Εγώ θα κόψω αυτό εδώ πέρα. Ρε, αυτό εδώ πέρα κόψε εσύ το wood. Αυτό. Αυτό εδώ. Και αυτό ίδιο wood είναι. Απλά φτιαγμένο. Περνάμε. Θα πάρω λίγο glass. Έπεσα απ' έξω. Περχόντων. Πάμε. Να σου δείξω σε ποιο σπίτι θα μείνουμε. Ακολούθα. Σε αυτό. Crafting. Γιατί είναι πιο ωραίο από τα άλλα. Φτιάχνω 2 pick-up για μας. Ναι, τράβα έξω ψάξει για τίποτα. Πρωτού φύγεις. Βάλε μέσα στο cheat. Κάτι, ό,τι έχεις. Εγώ παίρνω να φτιάξω short, μπερδευτικά. Συγγνώμη. Axe.
Με κάνουν έχει και χωριάτες. Μα αυτός ο χωριάτης με φάγεται. Δεν πειράζει. Υγεία. Μόνο που σκοτώθηκαν με την. Έχω γεμίσει. Πάντως θα τα χρειαστούμε όλα. Γιατί είναι και ξύλινο. Καταλαβαίνετε. Λοιπόν, Πόρτα δεν έχεις στο σπίτι. όχι, ξέρω. Όχι, άστινα. Ας την είμαι εγώ. Χρειαζόμαστε πρόβατα. Βάου, το σπίτι είναι αυτό. Να το δω. Έλα το. Αυτό. Κοίτα πως είναι η πόρτα. Αφού έσπερα, αυτό είναι που σπάσαμε. Αυτό να δω. Δεν μπορούσα να μείνει και σε αυτό που είναι αγάρι. Σε αυτό είναι πολύ σκοτεινό. Ναι. Και δεν βρίσκουμε εύκολα νεκόλ εδώ πέρα. Θα σπάσουμε και τώρα. Έχει τώρα στο σπίτι. Δεν πειράζει. Σπάσουμε κάνα. Όχι ρε, άστα να φωτίζουμε. Άστα. Δεν πειράζει, σε αυτό εδώ πέρα θα μείνουμε, δεν θα χρειαζόμαστε. Κινηθήσουμε. Αμφιβάλλω όμως ότι δεν θα βάλουμε και πολλά, εντάξει, δεν θα βάλουμε ένα ακόμη εδώ, ένα και ένα εδώ. Τα κρεβάτια εδώ, τα δύο και χρειαζόμαστε. Φούρνος. Α, φούρνος για αυτή εδώ πέρα κάπου. Έτσι θα τα αφήσουμε το σπίτι, εντάξει. Παίρνω pick-up. Πάω λίγο για σκάψιμο, μην έρθεις. Πρόσεξε μην πέσεις πουθενά. Καταρχάς εγώ δεν ξέρω που είσαι. Δεν πειράζει. Καλύτερα. Πήρα στικ. Από πού? Βρήκα κάτι καφέ φυτά μικρά και από αυτά σου δίνουν 2 στίκα μου. Κατάλαβες. Να δω. Γέλα εδώ, γέλα εδώ. Να δω. Να ξέρω να κάνω κι εγώ τέτοια μαγεία. Να μην κόβω ξύλα. Δεν κόβεις ξύλα. Τράβω να σκάψω αυτά. Μωρέ, αυτά τα πίκα με νευριάζουν πολύ. Τέλεια. 6 στίκα. Βρες κι άλλα μάζεψε. Εύκολο είναι. Βρίσκω παντού. Αχ, Α, αυτό μόνο σε ένα. λίγο στεύουνε. Αυτό μόνο σε ένα. Άμα σου δώσει κανένα τρίγο, σπάς το ρεκόρ σου. Ένα. 10 στίκα. Πόσο θες ακόμα. Όχι, δεν θέλω άλλα. Εγώ δεν θέλω στικ. Δεν μου έδωσε κανένα. Καλά, 10 στίκα. Το σπίτι μας που είναι τώρα. Αν δεν Να βάλω καμιά σημαία να θυμάσαι. χρειάζεται, δεν χρειάζεται. Κοίτα ρε τι κάνω. Δεν σου... Όχι, εδώ είναι. Κάτσε τώρα. Μωρέ, θα μας χρειαζόταν ένα στικ. 10 έχω. Μπορώ να φτιάξω σκάλες. Ξέρεις τι μπορούμε να φτιάξουμε να σου και δώσουμε μια αράχνη ή 2. Τι, Τέτοιο μωρέ που ψαρώνουμε. ψαρεύουμε. Ναι, 3 στικ και 2 στους αράχνες. ναι. Έλα. Βάζω διδικάλι. Βάζει τη βικάλη. Ναι. Να ξέρω, να προετοιμαστώ. Θέλω εγώ θα πολεμάω με τα σίκ. Άσε μέσα τα στικ, μην τα χάσουμε τίποτα. Είναι και πολύ έτοιμα. Αλλά θα πολεμάω με τα χέρια.
cheat. Φτιάχνω 3 short. Πού είναι το cheat, βρε βλάκα. Πού το? Δεν είναι μέσα. Έλα εδώ, πού πήγες μωρέ βλάκα. Ξέρεις που είμαι εγώ, βγες άκουσα. Νυχτώνει. Εδώ. Μωρέ καλά λέω εγώ πρέπει να βάλουμε κάτι εδώ πάνω. Να λέω η Άσονα εδώ πέρα είναι το σπίτι. Πού ρε, εδώ. Πάρε ένα short που έχω από μέσα. Πού είσαι ρε? Πάρε μέσα το... Δεν έχουμε... Πάω λίγο στα απέναντι. Τόρτσις. Το stone θα πάρω. Αυτό λέω κι εγώ πάρε. Αφού έχουμε κι άλλο μέσα. Αράχνη. Περίμενε, μην βγεις έξω. Πάω μαζί. Να βάλω και ένα... Τόρτς. Άντε ρε. Να δω τι άλλο χρειαζόμαστε και βγαίνουμε. Δεν έχουμε pick-up στον pick-up τέλος πάντων. Περίμενε, βγες. Κλείσε πόρτα. Ωραία, πάω για να βρω αράχνη. Από εδώ, έλα. Από εδώ. Και πού πάμε? Ψάχνω. Στο χωριό. Τώρα Κάτι είναι εδώ. έχω τέρμα difficulty. Έρχεται ζόμπι. Πού το βλέπω? Σπαθί, εδώ στο χωράφι που ήμασταν πριν. Πολύ σπαθί. Σκέλετον. Σε σάνω, η Άσονα. Σε σάνω. Εντάξει, πήραμε 2 στους. Να πήρες εσύ. Τι level είσαι? 1. Όχι, έλα εδώ η Άσονα, βοήθεια. Χρειάζομαι βοήθεια, ένα σκέλετον και ένα ζόμπι με... Πού είσαι? Σκέλετον. Και ζόμπι. Πού είσαι? Εδώ. Εδώ και εδώ πού? Εντάξει, βλέπω το όνομά. Βοήθεια. Βοήθεια εδώ πέρα. Έρχομαι. Κολλάω λίγο το βίντεο. Κλείσε, κόλλα λίγο. Το σκότωσα 2 ζόμπι. Όχι. Θα δώσω ένα γκολ σε μένα και θα δώσω κι εγώ γκολ σε σένα. Εσύ αφού δεν έχεις τίποτα. Και καθόλου. Θα μου δώσεις εσύ το δικά μου, θα πας και στα δικά σου. Σκέλετον, κρύπερ, αράχνη, ζόμπι. Έχω πάω σπίτι. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το σπίτι. Κοιτάξτε τι έχω. Κοιτάξτε τι έχω. Κοιτάξτε. Το κρύπερ και αυτά δεν είναι. Εγώ παίρνω αυτό. Πού είμαστε, πού είναι? Αυτό και αυτό. Είναι ωραίο. Δεν βλέπω το χωριό. Κλείσει difficulty. Τώρα. Τα βάλα όλα μέσα. Τα κλεισές. Πού βρίσκεσαι? Στο λίγο παιδιά. Κοιτάξτε με. Συνεχίζουμε. Κοιτάξτε που είμαι. Σκότωσα αυτά τα 2 και πήρα ό,τι είχα αφού ο Ιάσονας είχε χάσει. Κοιτάξτε και εμένα. Περίμενε. Θα μου δείξω καλά. Έχουμε ήσυχη ζωή. Αλλά λέω στην Άσονα γιατί εμένα μου άρεσε πολύ το gold. Δεν μου αρέσει το gold. Τέλος πάντων. Ο Άσος έχει φύγει. Εγώ συνεχίζω. Να βάλω difficulty. Όχι τώρα θα κλείσουμε το βίντεο.
Εντάξει, bye. Bye.